Γεια σας παιδιά, σήμερα θα και άμα θέλετε να σας πω το μυστικό κωδικό για να πάρετε αυτό εδώ το pet είναι exotic, πρέπει exotic, ναι, είναι όπως είπα exotic, και πρέπει να βάλετε like και να κάνετε εγγραφή και να μας στείλετε ένα μήνυμα για να σας το πούμε σε άλλο μόνο άμα κάνετε ήταν όπως είπαμε μικρό βιντεάκι για να σας ανακοινώσουμε θα κάνουμε θα σας πούμε το μυστικό για να πάρετε αυτό μόνο με ένα like και μία ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, γεια σας.